Πας είσαι. Πέντε να μπούσω στη σειρά. Χάνει. Ενώ πως το είπε. Ο Ανδρέας θα βάλει το τσιγάρο που είναι στο παγωτό. 30 ευρώ κάτω. 30 ευρώ κάτω. Αν τα δοντούθηκια μου θα πρασινίσουν λίγο, αλλά Τα λεφτά είναι τζάμε. θα μπει YouTube. Έλα, έλα. Ρουφιχτώνα! Άντε ρε. Βάσα το, βάσα, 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 πόξο. Σκάτωνε έξω. Άντε, κατάπιε, κατάπιε. Άντε, ναι, ναι. Κρίζει λίγο, ναι. Με γυρίζει το εκεί. Θα σου πω σε γόνος του, αλλά whatever. Να πούντο. Δεν υπάρχει. Κατάπιε εδώ. Θα χέζει φυτρούθκια. Ο κινητός τσιγάρος. Έλα.